Πωλείται οικόπεδο 440 τετραγωνικά μέτρα στον Αετό Καρίστου, Εύβοια, με δυνατότητα δόμησης 120 τετραγωνικά μέτρα και ανεμπόδιστη θέα προς τη θάλασσα. Βρίσκεται σε ήσυχη περιοχή μέσα στη φύση, μόλις 5 λεπτά με αυτοκίνητο από την παραλία. Διαθέτει πρόσβαση από δρόμο και δίκτυα ρεύματος και νερού. ΟΤ 121, οικόπεδο 04. Για περισσότερες πληροφορίες, επικοινωνήστε με την Οδύσσια Estates